μας δύο λόγια για την Ακτίδα Αιγαίο, αθλητικός σύλλογος προσαρμοσμένων αθλημάτων. Δύο λόγια γι' αυτό, έτσι για να καταλάβουμε, να μάθουμε κι εμείς για την Ακτίδα Αιγαίου. Κοιτάξτε, η Ακτίδα Αιγαίου είναι ένας σύλλογος ο οποίος φιλοξενεί παιδιά τα οποία έχουν αποκλειστικά κάποιο είδους αναπηρία, είτε ήπια, μέτρια, νοητική υστέρηση, είτε παιδιά με κινητικά προβλήματα, είτε γενετής αυτά που δημιουργήθηκαν, είτε κατά τη διάρκεια της ζωής τους από κάποιο ατύχημα, παιδιά με μερική τύφλωση. Αυτές οι κατηγορίες κατά βάση να πραγματευόμαστε ως σύλλογός μας. Το αντικείμενο είναι ο στίβος κατά βάση. Περιμένουμε τώρα να γίνει και το κολυμβητήριο για να μπορέσουμε να διευρύνουμε τους αθλητικούς μας ορίζοντες. Και αυτό το οποίο θέλουμε να παρέχουμε σαν σύλλογος είναι η παροχή δυνατότητας ίσων ευκαιριών χωρίς αποκλεισμούς και καταλήψεις. Πότε ξεκίνησε η Ακτίδα Αιγαίου? Το 21 Δεκεμβρίου του 2017, και το 2018 ξεκινήσαμε πλέον να συμμετάσχουμε σε αγώνες. Πόσα παιδιά είναι στο σύλλογο? Ξεκίνησα με έναν αθλητή, όπως καταλαβαίνετε, το γιο μου, το Δημοσθένη μου, και πλέον τώρα είμαστε, αριθμούμε 20 παιδιά. Όταν λέτε ξεκινήσατε, προπονητικά, έτσι? Ναι, μέχρι, επειδή οι επαγγελματικές μου υποχρεώσεις μου το επέτρεπαν, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω και το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, το οποίο μου έδωσε την άδεια να ασχολούμαι με το χώρο του ειδικού αθλητισμού. Αρχικά ήμουν προπονητής, με κάποιες εμπειρίες και παραστάσεις που είχα από το χώρο του αθλητισμού. Από εκεί και πέρα, τώρα τα τελευταία δύο χρόνια συνεργαζόμαστε με προπονητές εδώ στη Μυτιλίνη και φυσικά με τον κύριο Χατζηδαβίδ, ο οποίος θα τον παράληψή μου να μην πω ότι αποτελεί ευλογία για τον τόπο σας. Με όλη τη σεβαστία και τη βαρύτητα αυτών που λέω. Αμήν, αμήν. Με πλήρη επίγνωση, γιατί έχει καταφέρει σημαντικά πράγματα. Με τη δέσμη να δούλεψε πάρα πολύ και τα αποτελέσματα τα είδατε, είναι αυτά. Η Ακτίδα Αιγαίου έχει αγκαλιαστεί και από άλλα νησιά, έτσι, πέρα από την επαφή που έχετε με τον κύριο Χατζηδαβίδ, άλλες. Ναι. Δηλαδή έχουμε τώρα εδώ πέρα σε όλο το νησί της Λέσβου, έχουμε κάποιες μορφής συνεργασία και με κάποια άλλα νησιά και σκεφτόμαστε μέχρι και τη Λευκάδα. Προσπαθούμε δηλαδή να όσο μπορούμε να αυτό, συμπεριλάβουμε αυτό πόσο, παιδιά. Πόσο βοηθάει η Ακτίδα Αιγαίου, δηλαδή ενημερώνεστε, σεμινάρια, έχετε επαφές? Φυσικά. Τυχαίνει να είμαι και ο πρόεδρος της Εξελικτικής Επιτροπής της Ομοσπονδίας. Συμμετάσχουμε σε ανατακτά χρονικά διαστήματα σε σεμινάρια που λαμβάνουν χώρα ανά την Ελλάδα, είτε εγώ είτε κάποιο άλλο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, και φυσικά επαναλαμβάνουμε μέρος σε όλα τα αθλητικά δρόμενα που μας δίδεται η δυνατότητα, όχι μόνο στον χώρο του ειδικού αθλητισμού. Δηλαδή πρόσφατα συμμετέχαμε και στον αθλητικό μαραθώνιο των Αθηνών, στον αθλητικό μαραθώνιο των Αθηνών, συγγνώμη. Που μάλιστα είχαμε και μεγάλη επιτυχία, διότι ένας αθλητής μας βγήκε δεύτερος πίσω από τον πρωταθλητή, τον Έλληνα πρωταθλητή μεν, παγκόσμιο πρωταθλητή δε, του Ντουμπάι. Και πόσο σημαντικό, κύριε Αντωνίο, ένα παιδί αμαία να ασχολείται με τον αθλητισμό. Δηλαδή, μπαίνει ένα κίνητρο, ένα ενδιαφέρον να βγει πρώτα από το σπίτι, να αποκτήσει σιγά σιγά μια κοινωνικοποίηση μαζί με άλλους συναθλητές. Πόσο σημαντικό είναι αυτό, έτσι? Έχετε απόλυτο δίκιο. Ένας από τους στόχους του συλλόγου μας είναι η παροχή επικουρική κοινωνικοποίησης επικουρικά, γιατί είναι το σπίτι πάνω απ' όλα, είναι ο χώρος της ειδικής αγωγής, το σχολείο. Από εκεί και πέρα όμως ο σύλλογός μας, δεν ξέρετε πόσο όμορφο είναι να βλέπουμε τα παιδιά μας ή αυτά τα παιδιά να κινούνται μέσα σε χώρους αθλητικούς και να μην μπορούμε σε κάποιες φορές να ξεχωρίσουμε αν είναι ατιμελής αθλητής ή κάποιο παιδί που έχει κάποια μορφή αναπηρία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και ξέρετε κάτι, αυτό είναι και το επιστέγασμα της όλης μας προσπάθειας.
πιστέψτε με, αυτό μας δίνει μια τεράστια ικανοποίηση ότι πετυχαίνουμε τους στόχους μας, αν το δικό μας μετερίζει. Κύριε Αντωνίου, διάβασα τώρα τελευταία, δεν θυμάμαι ποιος υπουργός το ανέφερε στη Βουλή, ότι έχουμε 1 εκατομμύριο περίπου αμαία στην Ελλάδα. Δηλαδή είναι μεγάλος ο αριθμός, όχι μόνο από εγενεθείς, και από τροχαία και από άλλα. Έχει φτάσει ο αριθμός να είναι περίπου στο 1 εκατομμύριο. Είναι πολύ σημαντικός ο αριθμός και το ποσοστό αυτό που αναφέρεται. 10 εκατομμύρια, το 1 εκατομμύριο να είναι αμαία. Δεν ξέρω κατά πόσο υποδομές, δηλαδή εδώ τώρα θα μπούμε σε άλλα θέματα, τα οποία θα ήταν πολύ έτσι ευχάριστο σε μια άλλη εκπομπή να τα πούμε, γιατί υπάρχουν γονείς, πάλι καλά που εσείς μπορέσατε, το βγάλατε, ασχοληθήκατε με τον αθλητισμό. Υπάρχουν όμως άλλοι γονείς που δυστυχώς δεν έχουν ένα χέρι βοηθείας, ή γιατί η κατάσταση των παιδιών τους είναι πιο βαριά, δεν ασχολούνται με το ειδικό αθλητισμό γιατί μεγαλώσανε, έχει βαρύνει η κατάσταση. Από εκεί και πέρα, μπράβο σε όλους εσάς που ασχολείστε με τον ειδικό αθλητισμό και αυτό που είπαμε πριν και με τον κύριο Χατζηδαβίδ. Αλλά από εκεί και πέρα όμως, οι άνθρωποι στην οικογένεια μεγαλώνουν, καταλαβαίνετε η φυσιολογική φθορά. Τα παιδιά όμως, τι γίνεται, δεν πρέπει να υπάρχει ένας χώρος που εσείς τώρα έχετε τις επαφές, έχετε τις πολιτικές επαφές, και εδώ και ο κύριος Χατζηδαβίδ το παλεύει γενικά, δηλαδή αυτό που λέμε στέγη, ένα ασφαλές μέρος σε περίπτωση όταν οι γονείς φύγουν από τη ζωή. Αυτό δεν ξέρω αν είναι μέσα στο μυαλό. Σωστά το επισημαίνετε. Κοιτάξτε, ένας γονέας ενός παιδιού με αναπηρία, πιστέψτε με, από την πρώτη στιγμή που θα ανοίξει τα μάτια του μέχρι την ώρα που θα πέσει το βράδυ στο κρεβάτι του να ξαπλώσει, δεν σας κρύβω ότι σκέπτεται πώς, ποιο θα είναι το μέλλον του παιδιού του αύριο. Ναι. Καταλαβαίνετε το εννοώ αύριο. Όχι, ναι, όλα τα πράγματα έχουν τη φυσική του πορεία. Σαφώς, πολύ σωστά το εντοπίζετε, και σαφώς θα πρέπει η πολιτεία με τους σωστούς ανθρώπους. Σας το λέω, γιατί εσείς είπατε για το γιο σας πόσο χρονών είναι. 30. Έχω κι εγώ ένα γιο και τα λέμε έτσι δημόσια τώρα, ζωντανά στον αέρα, και εσείς και εγώ. Ο οποίος ο Δημήτρης έχει σύνδρομο Down, είναι 29 περίπου, 29, λέω περίπου γιατί θα τα κλείσει τώρα τα 29, και καταλαβαίνομαστε απόλυτα τι σημαίνει 29 ολόκληρα χρόνια ένας πατέρας όπως ο κύριος Αντωνίου, όπως εγώ προσωπικά, να παλεύεις με ένα παιδί το οποίο να κάνει, που λέμε, τα αυτονόητα, ο αγώνας ο καθημερινός, που πολλές φορές οι άνθρωποι δεν καταλαβαίνουν το δώρο αυτό που έχουν της αναμελιάς και αυτής της ξενιασιάς, ή να ευχαριστήσουν ακόμα και απλά πράγματα που δυστυχώς μαραζώνουν ενώ τα έχουν όλα, ενώ κάποιοι άλλοι παλεύουν όπως ο κύριος Αντωνίου και άλλοι γονείς για να μπορέσουν τα παιδιά να κάνουν τα αυτονόητα. Αυτή είναι η χαρά, αυτό το μετάλλιο δεν είναι απλά το μετάλλιο που πήρε η Χόντρου, αλλά είναι χαρά και του παιδιού και όλων των γονέων, γι' αυτό και δεν το προσπερνάμε, γι' αυτό και δίνουμε τόσο χρόνο στην εκπομπή, που θα πει κάποιος εντάξει τώρα, δεν είναι εντάξει. Έχετε απόλυτο δίκιο, έχετε απόλυτο δίκιο. Το θέμα όμως είναι σε αυτό, μια που το επισημαίνετε, είναι ότι πιστεύω ότι όλα ξεκινάν και τελειώνουν στην οικογένεια. Πρέπει να, ξέρετε γιατί, πρέπει να υπάρχει κατάλληλη κοινωνική ευαισθητοποίηση, αλλά πρώτα απ' όλα η οικογένεια. Η κοινωνία μας έχει ανάγκη από την αντίστοιχη παιδεία αυτού του αντικειμένου, αυτού του χώρου, και δυστυχώς πιστέψτε με, ειδικά στις μικρές κοινωνίες όπως είναι τα νησιά μας, πολλοί δεν βλέπουν το πρόβλημα κατάματα. Εκεί λοιπόν ξεκινάει. Αν αποδεχθούμε το πρόβλημα, αυτό
πιστεύω ότι είναι η ίμιση του παντός. Μετά θα βρούμε κάποιο τρόπο, θα βρούμε τρόπους για να μπορέσουμε να δώσουμε λύσεις σε αυτό το τεράστιο πρόβλημα του αύριο για τα παιδιά μας. Ναι, αλλά υπάρχουν πάρα πολλοί γονείς οι οποίοι απλά δεν το δέχονται. Στο σημείο αυτό θα μου επιτρέψετε να ιδιαίτερες ευχαριστίες για το επίπεδο των δύο γονέων της Δέσποινας, το οποίο είναι σημαντικό, ήταν δίπλα μας. Αν δεν ήταν εκείνη, πολύ απλά δεν θα ήταν μέλος της Αχτίδας Αιγαίου. Πολύ απλά δεν θα κατέβαινε σε αγώνες. Και το κυριότερο, δεν θα έπαιρνε καμία, όλη αυτή του η προσπάθεια δεν θα είχε την παραμικρή αναγνώριση. Καταλαβαίνετε δηλαδή και το σπίτι, εγώ πιστεύω ότι είναι το ίμιση του παντός. Αυτό το πράγμα, να αναγνωρίσουν το πρόβλημα και να όλοι μαζί να προσπαθήσουμε να σκεφτούμε το μέλλον των παιδιών μας. Αλλά σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε μια ακόμα έτσι... όταν θα δείτε στην Αχτίδα Αιγαίου στο site μας, μιλάμε για τα όνειρα. Όλοι έχουμε δικαίωμα στο όνειρο. Αυτοί οι άνθρωποι πίστεψαν στο όνειρο του συλλόγου. Οι γονείς, μιλάω για τους δύο γονείς, τον κύριο Κόντρο Σταύρο και την κυρία Αγαπητού, πίστεψαν. Τα όνειρα μπορεί να αποτελεί, όπως γράφω στο χαιρετισμό μου, ότι είναι μια υποκειμενική φαντασιακή κατάσταση, αντιστρόφως ανάλογη με τις δυνατότητες που καθένας νομίζει ότι διαθέτει. Σε αυτή όμως την κατάσταση του φαντασιακού, τα πάντα είναι δυνατά. Μάλιστα η χρόνια τριβή με την ομολογουμένως επίπονη καθημερινότητα, η φυγή προς το όνειρο αποτελεί και πιο επιτακτική ανάγκη. Κάπου εδώ λοιπόν ερχόμαστε αντιμέτωποι με συμπεριφορές διπολικές. Θέλεις να ονειρεύεσαι, ποιος δεν θέλει να ονειρεύεται για το παιδί του. Ποιος αθλητής με αναπηρία δεν θέλει να ονειρεύεται. Και από την άλλη ντρέπεται για τα όνειρα αυτά, σιγά με το καταφέρω εγώ. Πόσες φορές όμως τα όνειρα γίνονται πραγματικότητα, στην περίπτωση της Δέσποινας, στην περίπτωση του γιού μου, του τέκνου μου, του Δημοσθένη μου, παραδόξως όχι λίγες. Πρέπει όλοι λοιπόν να βάλουμε το χεράκι μας, να δείξουμε υπομονή, επιμονή, δουλειά, όχι απαραίτητα με αυτή την σειρά, και όλα είναι απαραίτητα και στοιχίζουν πολύ λιγότερο από τις απαντήσεις των βασανιστικών ερωτημάτων. Αν ήμουν από τη Μελίστη θα πετύχαινα ή γιατί να συμβαίνει αυτό σε μένα. Το λέω από την πλευρά του γονιού και από την πλευρά του αθλητή που αντιμετωπίζει κινητικές αναπηρίες. Θα μπορούσαμε να κάνουμε και να συζητάμε πάρα πολύ ώρα στην εκπομπή, αλλά το θέμα είναι ότι εδώ μπράβο στη Δέσποινα, μπράβο και στους γονείς οι οποίοι βλέπουν αυτή τη χαρά του παιδιού. Από την άλλη όμως είναι ότι υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν ασχολούνται με τον αθλητισμό και εδώ η νησιωτικότητα και οι υποδομές, η βοήθεια που χρειάζονται, πιστεύω και αυτό συμβαίνει και στη Μυτιλίνη, θα πρέπει να είναι πιο ακόμα μεγάλες, έτσι δεν πρέπει. Σωστά. Μία μετακίνηση για παράδειγμα για να συμμετάσχουν τα παιδιά στους αγιοπελαγίτικους αγώνες. Μιλάμε για αγώνες εσωτερικούς ή τους περιφερειακούς αγώνες που κάνει η Περιφερειακή Συνάντηση Νέων, αθλητική συνάντηση και πολιτιστική με αυτή την ονομασία είναι. Ξέρετε πόσο κοστοβόρο είναι. Γιατί οι πόροι είναι περιορισμένοι. Σαφώς θα έπρεπε η πολιτεία να κοιτάξει λίγο και προς τα παιδιά τα δικά μας. Σαφώς θα έπρεπε. Σαφώς θα έπρεπε να υπάρχουν υποδομές. Πολλά πράγματα θα έπρεπε να υπάρχουν. Λένε στο εξωτερικό, υπάρχει όμως, υπάρχουν και υποδομές, αλλά και υπάρχει και μεγαλύτερη βοήθεια, δηλαδή το βλέπουν, το σκύβουν πιο πολύ στα άτομα νέα. Γιατί συμβαίνει αυτό στο εξωτερικό? Έχετε απόλυτο δίκιο. Ξέρετε γιατί? Πρώτα απ' όλα πιστεύω ότι διαθέτουν άλλη παιδεία. Ναι, δηλαδή τώρα ένας πατέρας, ο οποίος έχει ένα παιδί με άτομα με ειδικές ανάγκες, του ζητάει η πολιτεία να έχει ένσημα για παράδειγμα τόσα και η γυναίκα του τόσα για να βγει στη σύνταξη. Μα για να βγει στη σύνταξη η γυναίκα του έπρεπε να δουλεύει. Πώς να δουλέψει όταν έχει το παιδί και το επιβλέπει και βλέπει και με αποτέλεσμα να μην μπορεί να βγει στη σύνταξη? Όλα αυτά δεν πρέπει να αναθεωρηθούν? Σίγουρα θα έπρεπε να αναθεωρηθούν ενδεχομένως στο μέτρο του δυνατού
αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν πολλά περιθώρια βελτίωσης από την κοινωνική μέρημνα σε αυτά, για την κοινωνική μέρημνα σε αυτά τα παιδιά. Ναι. Τα ερεθίσματά μου εμένα ήταν από το εξωτερικό. Από εκεί ξεκίνησα για να κάνω το σύλλογο. Που έτυχε να υπηρετώ κάποια στιγμή στο εξωτερικό και τα ερεθίσματά μου είναι από εκεί. Άρα αν δεν ήσταν στο εξωτερικό δεν θα υπήρχαν τα ερεθίσματα αυτά. Ενδεχομένως και όχι. Ενδεχομένως και όχι. Λοιπόν, τελειώνοντας την πολύ όμορφη κουβέντα και είμαι πολύ χαρούμενος έτσι που γνωριζόμαστε τηλεοπτικά και μέσα από την εκπομπή, με αφορμή αυτής της γνωριμίας ο Κώστας Χατζαβίδ. Τώρα, αυτό το bullying γενικά, η μαγιά ότι ξέρεις κοροϊδεύω πώς είναι αυτός έτσι, αυτό δεν πρέπει να δοθεί ένα μήνυμα σε όλα τα παιδιά γυμνασίου, λυκείου, ότι δεν κοροϊδεύουμε, δεν χλεβάζουμε, δεν λιδωρούμε έναν άνθρωπο, ειδικά και όταν είναι αμαία, έτσι. Σωστά, έχετε απόλυτο δίκιο. Αν και εδώ στο νησί μας δεν έχουμε κάποια εμφανή κρούσματα, από εκεί και πέρα σας είχα πει κάποια στιγμή τις συνομιλίες μας ότι στερούμαστε παιδείας. Και η παιδεία ξεκινάει από το σπίτι. Στερούμαστε παιδείας, εμείς οι μεγάλοι, εμείς μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Είτε είναι αντιμελή είτε όχι. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Εμείς μεγαλώνουμε τα παιδιά γιατί αν δεν το κλαδεύει σωστά και δεν το ποτίζει σωστά, τι θα βγάλει? Τσουκνίδες και αγκάθια. Όταν όμως το καλλιεργείς, βγάζει ωραίους καρπούς. Και αυτό είναι η οικογένεια το νούμερο ένα. Που η οικογένεια τώρα με τις δουλειές, με την εργασία, τώρα το παιδί, άστο τώρα γιατί εγώ εκεί, ο άλλος εκεί, αφήνεται έτσι να μην είναι καλλιεργημένο και βγαίνουν αυτά μέσα στην κοινωνία και έχουν και αυτά το θυμό τους, την αντίδρασή τους και τα βλέπουμε καθημερινά. Έχετε απόλυτο δίκιο. Από τη στιγμή που τα φέρνουμε στον κόσμο τα παιδιά μας, οφείλουμε να τα υπηρετούμε μέχρι το τελευταίο δευτερόλεπτο της ύπαρξής μας σε αυτή τη ζωή. Εάν όλα τα παιδιά, όλοι οι άνθρωποι στον κόσμο, έτσι θα το πάρω αυτό το θάρρος να το πω, ήταν έτσι σαν τα παιδιά αυτά άμεα, δεν θα είχαμε αυτές τις κοινωνικές ταραχές και τους πολέμους. Είναι τόσο όμορφος ο κόσμος τους που μπορεί να φαίνεται έτσι όπως φαίνεται, αλλά η ψυχούλα τους είναι τόσο όμορφη που βλέπεις έναν άνθρωπο ο οποίος είναι καλά στην υγεία του, αλλά όμως μέσα του ο κόσμος του δεν είναι όμορφος και τον εξωτερικεύει και δυστυχώς βλέπουμε τελικά το πρόβλημα δεν είναι σε αυτόν ο οποίος έχει ένα φυσιολογικό πρόβλημα, αλλά σε εκείνον ο οποίος το πρόβλημά του είναι ο δικός του κόσμος, ο οποίος πραγματικά δημιουργεί πολλά προβλήματα στον συνάνθρωπό του. Εκεί πρέπει να εστιάσουμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί αυτά τα παιδιά είναι χρυσά παιδιά, είναι παιδιά με αγάπη, αυτά τα παιδιά έχουν αγάπη. Και εμείς πρέπει να μάθουμε να βάλουμε περισσότερη αγάπη μέσα στη ζωή μας. Και να μην λέμε ότι αυτά είναι, να μην πω τώρα χαρακτηρισμούς, γιατί πολλές φορές τα ακούμε και αυτά. Αυτή η λέξη για παράδειγμα είναι καθυστερημένο, δεν μ' αρέσει καθόλου. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα τα οποία δεν ξέρω πώς τα λένε, αλλά άμα πιάσουμε και πούμε τώρα ποιος, τι και τα λοιπά, θα πρέπει, αυτό είναι αυτό που λέει ο κύριος Αντωνίου, έλλειψη παιδείας. Ακόμα και το να εκφραστείς θέλει παιδεία, θέλει να είσαι σωστός, να μην δηλαδή πληγώνεις τον άλλον. Αυτά. Κύριε Αντωνίου, ευχαριστώ πάρα πολύ που τα είπαμε και εδώ σήμερα, έτσι μας δόθηκε ευκαιρία να τα πούμε. Εγώ σας ευχαριστώ και ήταν ιδιαίτερη τιμή που με φιλοξενείτε στην εκπομπή σας. Πραγματικά ήταν μεγάλη χαρά και θα χαρώ πολύ να συναντηθούμε και από κοντά είτε στο νησί της Πλήρου. Θα τα πούμε και τηλεφωνικά και θα τα ξαναπούμε. Πάντως να ξέρετε, έχετε βήμα πάντα στην εκπομπή, θα με παίρνετε ό,τι καλό όμορφο έχετε να το μοιραζόμαστε εδώ στην εκπομπή μας. Σας ευχαριστώ και θα περιμένω να εντάξουμε στο σύλλογο και το τέκνο σας, αν επιθυμείτε. Βεβαίως. Μεγάλη μου χαρά. Την αγάπη μου. Ο Θεός να σε έχει καλά. Γεια σας. Γεια σας.